Παιδιά, τώρα που μιλάμε για τηλεόραση, συγγνώμη, δεν αντέχω, θα το πω. Εχθές θα την πω την αμαρτία μου. Κάθισα για πρώτη φορά και χάζεψα αυτά τα δύο παιχνίδια που έχει, ένα στον Αντένα και ένα στον Αλφα. Με τα... τις λέξεις αυτές. Είδες το λουτούμπα? Να σας πω, τι είναι αυτό το πράγμα? Το λουτούμπα το είδες? Ποιο λουτούμπα? Είναι φοβερό. Τι να είναι η λουτούμπα? Λουτούμπα, τρώγεται, είναι γλυκό. Λουτούμπα. Δεν το έχει ρίγες. Όλο το θέμα αυτών των παιχνιδιών, δηλαδή, εντάξει, καταλαβαίνω και τα κορίτσια που το παρουσιάζουμε. Πολύ αγάπη, δεν έχουμε τίποτα μαζί σας, ρε κορίτσια. Καταλαβαίνουμε μια δουλειά, καμιά δουλειά δεν είναι ντροπή, αλλά σκεφτείτε μήπως αυτή η δουλειά είναι ντροπή. Σκεφτείτε το δηλαδή αυτό το πράγμα. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Δεν μπορούσα να πιστέψουν τα μάτια μου και τα αυτιά μου αυτό που έβλεπα. Που μπαίνουν κάτι έκο. Κάτι μουσικές, κάτι ηχητικά να τζουτζουμπου. Οι αντίστροφες με γιατί ρε μουσική γίνεται όλο αυτό και δίπλα. Τι θα γίνει και δίπλα είναι ο αναπτήρας. Έβλεπα χθες τον αναπτήρα, ο οποίος περίπου 20 λεπτά. Ο αναπτήρας και ανέβαινε το ποσό και ανέβαινε το ποσό. Και τώρα ξεκινάει. Αφού περνούσαν 10 λεπτά που λέω τώρα φτάσαμε, θα βγει η τηλεφωνική γραμμή. Τελικά μετά από 10 λεπτά τώρα ξεκινούσαν που άνοιγαν οι γραμμές. Και αφού άνοιξαν οι γραμμές, μετά πέρασαν άλλα 20 λεπτά. Γιατί κανένα το μηχάνημα, ο ηλεκτρονικός εγκέφαλος του παιχνιδιού δεν επέλεγε κανένα να βγει να πει το. Και βγαίνει τελικά κάποιος στον αέρα μετά από 35 λεπτά που ήταν στον αναπτήρα. Και αφού τους έχουν πει, έχουν τον αναπτήρα και αφού τους έχουν πει η βοήθεια είναι ανά, η λέξη ξεκινάει από ανά και έχει σχέση με φωτιά. Αναδάσωση. Τους έχουν πει αυτό το πράγμα. Ξεκινάει από ανά και έχει σχέση με φωτιά. Και βγαίνει ο τύπος μετά από 40 λεπτά προσπάθεια και λέει, αχ, να δεις τι είπε, παράσταση, αναστενάρια. Είπε κάτι. Και Ανάσταση. Το είδες εσύ? Κάτι τέτοιο λέει και ρεσιτάλ ερμηνεών και από τον τύπο που είναι και καλά το τηλέφωνο που είναι από το κοντρόλ θα παίρνει και ρεσιτάλ ερμηνείας. Ναι, από το κοντρόλ ήταν τώρα, μην με τρελαίνεις. Δεν υπάρχει όσο χαμηλά και να βρίσκεται αυτή η χώρα, δεν μπορεί να γίνει αυτό. Υπάρχουν, ψηφίζουν, εντάξει. Έχουμε τον τύπο από εκεί και μετά γίνεται η παρουσιάστρια με το που δεν το κερδίζει αυτό. Έπεσε, γκριμίστηκε. Διαλύθηκε. Έπεσε το Πασόκ. Το πρόσωπό της και έλεγε, δεν είναι ωραίο. Μα άνοιξε πέτρα. Να χτυπιέται, να κάνει. Ωραία. Μεγάλη ντροπή. Λουτούμπα σου λέω. Μια χαρά. Ρε παιδιά, μεγάλη ντροπή. Αλήθεια, είναι μεγάλη ντροπή αυτό. Συγγνώμη, έτσι ήταν και αργά και εγώ ήμουν έτσι. Έτσι παρακολουθούσα καθ' όλη τη διάρκεια και δεν μπορούσα να το αλλάξω και μου βιάζει το σώμα μου. Ήθελα να το αλλάξω και δεν μπορούσα. Δεν μπορούσα να κουνηθεί το χέρι μου, να φτάσει στο τηλεκοντρόλ. Δεν πίστευα. Ξέρεις γιατί κάθε φορά που το πετύχαινα γυρνούσα γρήγορα. Κανάλι δεν είναι καθόλου. Λέω κάτσε να δω τι είναι αυτό. Είπα τη φαϊνίδα, τι είναι αυτό το βλέπω. Και κάθομαι εγώ ανέμελος να παρακολουθήσω. Και μπαίνει, ξεκινάει η υπόθεση. Ωραία. Και δεν έπαιρνε τηλέφωνο, Αντώνη, θα βγάζουμε και λεφτά. Ένας το ξέρε και γελούσε. Πάρε τηλέφωνο να πάρει. Έλατε. Όλη η Ελλάδα το έψαχνε με τα λεξικά μας. Άνα, μάνα, φάνα, δεν ξέραμε. Θα παίρνεις στο τηλεφωνικό κέντρο και θα λένε ο Αντώνης ο κατάξιμο από τώρα δεν είναι φίλος. Συνδέστε με λίγο. Δεν το κάναν. Συνδέστε με θα λέω αύριο. Δεν γίνεται αφού εδώ δουλεύουμε. Δεν γίνεται γιατί δουλεύετε. Θα νομίζω στημένο, κατάλαβε. Δεν είναι αυτό. Έβαζα μέσω. Έλα Γιάννη, έλα. Γάλετε ρε να πω. Να σου πω ρε φίλε, μπορείς λίγο να μεσολαβήσεις να βγω στον τηλεκύττο. Παναγία μου. Πρέπει να δυσκολέψουν τις λέξεις. Στη βρήκε ο Κανάκης. Και πάμε στην επόμενη λέξη. Σε 5, 4, 3. Λύσαξες. Τα μπαρία. Ένα.
Όχι, συγγνώμη, παρασύρθηκα. Τώρα κάτι θα έλεγα. Σε παρέσυρε το ρέμα. Για τους Μιούζ έλεγα ότι συγγνώμη που το καλύψαμε, οπότε στέλνετε τα μηνύματά σας. Τελευταία ευκαιρία μέχρι, γιατί θα κάνουμε την κλήρωση στο τρίτο και τελευταίο μέρος. Μπορείτε να στείλετε όσα μηνύματα θέλετε για να αυξήσετε τις πιθανότητές σας να κερδίσετε. Και όποιος βρει τη λέξη, γίνεται το ποσό έχει φτάσει στα 8,5 εκατομμύρια ευρώ. Η συναυλία των Μιούζ, η οποία θα γίνει σε πόλη που αρχίζει από Άμστε και είναι στην Ολλανδία. Λοιπόν, πάμε στα δικά σας μηνύματα. Ο Κυριάκος Βελόπουλος έχει κάνει μεγάλη εντύπωση. Έχει μεγάλη διείσδυση στις γυναίκες. Γι' αυτό το θέμα με τις γυναικείες κρέμες. Αυτό περίμενα και εγώ ότι θα κάνει εντύπωση. Μεγάλη διείσδυση του Κυριάκου του Βελόπουλου στις γυναίκες. Η Βανέσσα από την Πολιτεία λέει για παράδειγμα: καλησπέρα, παιδάκια. Άμα παραγγέλνω 3-4 τέτοιες κρέμες, λέτε να με παρεξηγήσουν. Θέλω κάτι πάρα πολύ. Τι δηλαδή? Καλό, ακούγεται Κυριάκο. Κοίταξε, μόνο το γεγονός ότι έκανε μεγάλη διείσδυση είναι μεγάλη διείσδυση. Ένας φίλος ακροατής άντρας λέει: μην τα λέτε αυτά, ρε παιδιά, πήρε την κρέμα και την τρώει. Όχι. Όχι ότι είναι κακό αν τη φάτε. Την κρέμα. Είναι το ίδια φάση με εκείνο το σαμπουάν. Μην το πιείτε. Και μια φίλη από την Κέρκυρα λέει: άμα χαϊδεύεις και το μάγουλο μετά την κρέμα, ρητίδες τέλος. Αυτό δεν το ξέρουμε. Δεν ξέρουμε γιατί. Αλλά έτσι λειτουργούν αυτές οι κρέμες. Η Σταυρούλα λέει: μέχρι σήμερα δεν βάζαμε κρέμα ημέρες γιατί βαριόμασταν. Ευτυχώς που μας δόθηκε ένα κίνητρο. Ήρθε μήνυμα, το πιστεύετε και το Γιάννη Λάτσιο. Εδώ Γιάννης. Αντώνη, την άλλη εβδομάδα όπως καταλαβαίνεις κόβεται η εκπομπή. Αλλά μην ανησυχείς, δεν θα μείνεις χωρίς δουλειά. Από Δευτέρα παρουσιάζει τηλεκύβο για χαρά. Λοιπόν, και γεια σας. Να σου πω. Μισό λεπτό. Όταν λες μισό λεπτό, θες να το συζητήσουμε τώρα? Ναι, να το συζητήσουμε τώρα. Πολύ ευχάριστο. Εντάξει, μας αρέσουν όλους εδώ που είμαστε, όσο ξέρω, μας αρέσει η ανατροπή. Δεν μας αρέσει η ανατροπή. Όχι του Γιάννη Πρέδεντερη, γενικότερα. Γιατί εκεί θα καταλήξουμε. Δεν θα ήταν πολύ ωραίο να παρουσιάζαμε εμείς τον τηλεκύβο εμένα βράδυ? Όλη την εκπομπή. Από την αρχή μέχρι τα ξημερώνια. Μετά τη μουσική εκπομπή. Είναι το ίδιο βράδυ που θα κάνουμε μουσική εκπομπή μετά το ράδιο Αρβίλα. Ράδιο Αρβίλα, μουσική εκπομπή, τηλεκύβο. Θα έχουμε κάνει και τζόκερ πριν ή όχι, θα ξεκινήσουμε. Και ένα πρωινάδικο άμα έχουμε όρεξη. Μήπως να παίξουμε και στο Europa League και καμιά πέμπτη. Δεν ξέρω, μόνο για όλα αυτά τα τσίου και τα τέτοια και τα ηχητικά αυτόν τον πόλεμο των άστρων που γίνεται εκεί. Αξίζει. Εμάς οι παρατηρήσεις μας είχαν στόχο μόνο το τεχνικό κομμάτι της παρουσίασης του τηλεκύβου. Καθαρά. Δεν έχει να κάνει με το περιεχόμενο. Νοηματικό περιεχόμενο της. Τι λες ρε τρελός? Ας το παιδί που θα το μπαλώσει τώρα κι εσύ. Να πετάς το Σίλβιο και να μην το παίρνει. Βρε Λεωνάρντο Ντικάπριο, ανέβα στη σανίδα να γλιτώσει. Κολύμπα κατάκι βρε κοιμισμένο. Πήρα από μακρύ. Έλα πιάσου. Άκου τη σφυρίχτρα μου. Άκου τους παντρεμένους. Ξέρουμε εμείς να ποτιστούμε. Μην κατουράς το καπάκι. Πώς θα στο πω? Θα καταλήξουμε να φτιάχνουμε κρέμες με το Βελόπουλο. Να πουλάμε και αυτά. Όχι, μη χαίρεσαι ο Σίλβιο ήταν. Οκ, λοιπόν. Αυτά. Πάμε παρακάτω. Αυτά. Ρίξε και το σήμα τέλους. Πόρταξε τον Ισαΐα να φύγουμε. Να μην πω δηλαδή κάτι για το Μάικ το Φασολάκι. Όχι. Πάμε, έχουμε 9 νούμερα. 9 νούμερα τόπτο, έλα, και σε παρακαλώ. Τι κάνεις έτσι, φέρνει φαλάκρα σε εδώ. Το κάνω. Όχι, θα πεθάνει. Θα πεθάνει ο Χρήστος. Θα πεθάνει. Παιδιά, όσο με χρειάζεται διάλειμμα. Έλα, γελάσαμε πολύ. Έχω χαλάσει 50 ευρώ σε κάρτα για να πω σπανακόπιτα και βγαίνει ο τύπος και λέει τσοπανάκια, έλεος. Σταματήστε κι εσείς. Έλα τώρα, δηλαδή μας βρήκατε σε μια άσχημη στιγμή. Όχι, μη χειρότερα. Παναγία μου. Και μετά σου λέει κρύος καιρός και τρεις. Αχ, ωραία. Τι το ήθελα το κολόσπιτο και το δάνειο δημοτικό. Τι το ήθελα. Δεν καθόμουν στο διαμέρισμα μια χαρά. Μικρό, δεν πειράζει, θα στριμωχτούμε. Και ζεστό ήταν. Τι το ήθελες το ρημάδι. Και ανοίχτηκες. Μη το αγωγέσαι. Φασούλι το φασούλι γεμίζει το σαλάκι. Άστα να πω. Στα όσπρια. Σιγούλευε, μην γελάζετε. Παιδιά, πείτε μου κάποιοι σας παρακαλώ ότι δεν είμαστε στον αέρα. Πείτε ότι είναι ένα οργανωμένο αστείο, ότι είναι μια πλάκα. Πείτε μας όλα. Καλό. Παιδιά, ελάτε. Ζητάμε συγγνώμη κυρίες και κύριοι.
Ζητάμε συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Συμβαίνουν αυτά, είναι ζωντανή εκπομπή. Είμαστε, συμβαίνουν αυτά οι ζωντανές εκπομπές. Τόσα χρόνια ήμασταν κύριοι. Παρασυρθήκαμε. Η αυτοκτονία μια ζωντανή εκπομπή. Συμβαίνουν αυτά. Άνθρωποι είμαστε, μια παρέα είμαστε και. Οι δημόσιοι πάλι πώς γίνεται θελούσε έξοδος. Έτσι γίνεται έξοδος. Λοιπόν, τώρα δεν κάνουμε συνεχίζουμε με την εκπομπή. Ναι, δεν συνέχισε. Χαρείτε την όσο θα διαρκέσει. Τα συλληπτικά τελευταία λεπτά. Τουλάχιστον να στείλουμε κύριο στους μύους. Τουλάχιστον να βγάλουμε τον άνθρωπο που θα πάει στους μυούς. Εντάξει, επαγγελματίες ήμασταν. Ναι, ήμασταν. Νούμερο 9. Ήμασταν. Επαγγελματίες ήμασταν. Ολίγης μέσα στις νοσικές διαδικασίες. Στο νούμερο 9, κυρίες και κύριοι. Να, αυτός είναι επαγγελματισμός και τι μαγικές ερωτήσεις κάνει αυτό το κορίτσι. Δηλαδή, αν υπάρχει κάτι που ζηλεύω το Γιάννη το Λάτσιο, είναι ότι ήταν παντρεμένος τόσα χρόνια μαζί της και άκουγε αυτές τις μαγικές απορίες. Δηλαδή, και τι δεν θα έδινα για να το ζούσω αυτό καθημερινά στο σπίτι μου. Το χειροτερεύω. Τι κάνουμε. Κοίτα πως κατάγαμε και στην οικογενειακή κατάσταση του διευθυντή. Είσαι Το χειροτέρεψα τώρα. Και τι να επιδείξουμε τώρα. Όχι, ποτέ δεν πέρασε κάτι τέτοιο από το μυαλό μου. Κυρίες και κύριοι. Ελένη Μενεγάκη και οι μαγικές της απορίες. Η παραγγελία ήταν ότι ήταν ξένος επαναστήχος από την αρχή μέχρι το τέλος. Είναι αναστήχος? Ξένος. Ξένο, το γράψες. Ναι. Και εγώ στη γλώσσα του τραγούδισα. Μιλάνε για τον number one, συγγνώμη, ξέχασα να σας πω από τα γέλια εδώ, ξεχαστήκαμε. Και μιλούσαν για το τραγούδι number one. You are the one, number one, που το έγραψε η Ναταλία. Και λέει η Ναταλία ξένο, το έγραψα έτσι με το ζήτημα. Στο ξένα το έγραψες, λέει η Ελένη, σε ξένα το έγραψες. Και εγώ σε ποια γλώσσα το τραγουδούσα. Στις πράκτορες. Τι έγινε στις πράκτορες? Κάνω πρόβα για κλητήρας έξω από μεγάλο ξενοδοχείο. Να ανοίγω τις πόρτες των αυτοκινήτων. Σου ταιριάζει να ξέρεις, να σας πω, δεν είμαστε με τα καλά μας, έτσι το έχετε καταλάβει. Έχουμε